Στην περίπτωση μας θέλουμε να φτιάξουμε τη γραφική παράσταση που περιγράφει πώς μεταβάλλεται η παραμόρφωση ενός ελαττηρίου σε σχέση με τη μάζα των σωμάτων που κρέμονται από αυτό. Το βασικό μας στοιχείο και απαραίτητο για να μπορέσουμε να φτιάξουμε τη γραφική παράσταση είναι το πινακάκι με τα δεδομένα. Στην εικόνα βλέπετε ότι στην αριστερή στήλη του πίνακα έχουμε τη μάζα των σωμάτων που κρεμάμε από το ελαττήριο σε γραμμάρια και στη δεξιά στήλη την παραμόρφωση που προκαλεί σε κάθε περίπτωση η μάζα στο ελαττήριο. Στο επόμενο βήμα πρέπει να φτιάξουμε δύο κάθετους μεταξύ τους άξονες. Άρα λοιπόν έχουμε τον κατακόρυφο άξονα και τον οριζόντιο άξονα. Το επόμενο βήμα είναι να φτιάξουμε την κλίμακα των τιμών σε κάθε άξονα. Αφού πρώτα τους ονομάσουμε τον κατακόρυφο άξονα, θα τον αντιστοιχίσω στην παραμόρφωση του ελαττηρίου, δηλαδή θα περιγράφει τις τιμές της παραμόρφωσης που προκαλούνται στο ελαττήριο, και τον οριζόντιο στις τιμές της μάζας. Βλέπετε ότι όσον αφορά την παραμόρφωση ανεβαίνουμε ανά 2 μέχρι το 16. Άρα λοιπόν θα μπορούσαμε να πούμε ότι ανά ένα κουτάκι που βλέπετε εδώ ανεβαίνουμε και 2 μονάδες. Το 0 είναι πάντα στην αρχή των αξών, άρα είμαστε 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Στον οριζόντιο άξονα βλέπετε ότι είμαστε με τιμές μάζας και ανεβαίνουμε ανά 4 μέχρι το 32. Άρα λοιπόν θα μπορούσαμε να πάμε ανά ένα κουτάκι και 4. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 και 32. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και την τιμή 36, αλλά και στον άξονα της παραμόρφωσης να βάζαμε και την τιμή 18, παρόλο που δεν υπάρχουν στις αξιοποιήσιμες τιμές. Το επόμενο βήμα είναι να φτιάξουμε τις κουκίδες που αντιστοιχούν στα ζεύγη τιμών του πίνακα, δηλαδή 0 γραμμάρια, 0 παραμόρφωση, η πρώτη μου κουκίδα είναι αυτή. Μετά, παραμόρφωση 2 γραμμαρίων, μάλλον 2 εκατοστών, αντιστοιχεί σε μάζα 4 γραμμαρίων. Θα συνεχίσω τη διαδικασία μέχρι να ολοκληρώσω την αντιστοίχηση. Τελείωσα την αντιστοίχηση των τιμών. Βλέπετε τις κουκίδες που έχουν προκύψει. Αν όλα έχουν γίνει όπως πρέπει, αν ενώσω τις κουκίδες, θα πρέπει να προκύψει μία ευθεία που διέρχεται αβίαστα από όλες τις κουκίδες. Άρα
Να η ευθεία που με ενδιαφέρει. Βλέπετε ότι η ευθεία προέρχεται διέρχεται από όλες τις κουκίδες που έχω σχεδιάσει. Λοιπόν, άρα έτσι έχουμε φτιάξει το διάγραμμα που είναι το ζητούμενο. Θα μου πείτε, ωραία, και πού μας χρειάζεται ένα τέτοιο διάγραμμα, πέρα από το να δούμε πώς μεταβάλλεται η παραμόρφωση του ελαττηρίου σε σχέση με τη μάζα που κρέμεται από αυτό. Έστω ότι στο ελαττήριο κρεμάμε ένα σώμα άγνωστης μάζας. Και θα μπορούσαμε να πούμε ότι η παραμόρφωση που προκαλεί είναι 11 εκατοστά. Το 11 με βάση την κλίμακα που έχουμε φτιάξει είναι εδώ. Έχοντας ήδη δεδομένη τη γραφική παράσταση, από το 11 φέρνουμε μία ευθεία παράλληλη στον οριζόντιο άξονα μέχρι το σημείο που τέμνει τη γραφική παράσταση. Από το σημείο που τέμνει η ευθεία που φέραμε τη γραφική παράσταση, φέρνουμε άλλη μία ευθεία κατακόρυφη τώρα στον οριζόντιο άξονα. Το σημείο στο οποίο η δεύτερη ευθεία τέμνει τον οριζόντιο άξονα με βάση την κλίμακα που έχουμε φτιάξει είναι τα 22 γραμμάρια. Άρα λοιπόν, με βάση τη γραφική παράσταση, έχοντας το ελαττήριο δεδομένο και τον χάρακα έτοιμο για να μετρήσουμε πιθανή παραμόρφωση που προκαλείται σε αυτό, συνειδητοποιούμε ότι τα 11 εκατοστά με βάση την ήδη δημιουργημένη γραφική παράσταση αντιστοιχούν σε μάζα 22 γραμμαρίων. Δηλαδή, το σώμα που κρεμάσαμε και προκάλεσε την παραμόρφωση των 11 εκατοστών, για παράδειγμα, στο ελαττήριο, αντιστοιχεί σε μάζα 22 γραμμαρίων. Ελπίζω να σας βοήθησε.